Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Μόνο οι καλύτεροι και σήμερα έχουμε ένα θέμα που νομίζω απασχολεί πολύ μεγάλο μέρος του πληθυσμού και αυτό είναι το αυγενικό σύνδρομο. Μαζί μου πάντα ο καθηγητής του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας Φυσικής Ιατρικής και Αποκατάστασης, κύριος Μάρκος Γάντζος. Γιατρέ μου, κύριε καθηγητά, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Τι κάνετε, πώς είστε? Εμείς είμαστε καλά, αλλά κάποιοι συνάνθρωποι μας υποφέρουν από το αυγενικό σύνδρομο. Να ξεκινήσω με την εξής ερώτηση. Είναι ο πραγματικός όρος αυγενικό σύνδρομο ή είναι μια περιγραφή που κάνουμε εμείς? Το λέτε πολύ ωραία. Είναι στην ουσία ένας περιγραφικός όρος, όχι μια συγκεκριμένη, μια διάγνωση μονοδιάστατη. Περιλαμβάνει ένα σύνολο συμπτωμάτων, γι' αυτό και λέγεται και σύνδρομο, που σχετίζονται με την αυγενική μοίρα της σπονδυλικής στήλης. Όπως είναι αυτά ο πόνος στον αυγένα, η δισκαψία, ο πονοκέφαλος, η ζάλη, οι αιμωδίες, το μούδιασμα στα χέρια. Και δεν σημαίνει πάντα ότι είναι κάτι βαρύ, δεν σημαίνει πάντα ότι είναι κάτι βαρύ και ότι είναι επικίνδυνο, αλλά χρειάζεται σωστή αξιολόγηση, γιατί πίσω από τα ίδια συμπτώματα μπορεί να κρύβονται και από απλές ενοχλήσεις των μειών και των συνδέσμων μέχρι πιο σοβαρές καταστάσεις όπως μια ριζοπάθεια ή μια μυελοπάθεια. Γιατί πιστεύετε ότι το χρησιμοποιούμε πολύ συχνά σήμερα, χρησιμοποιούμε πολύ συχνά την έκφραση αυγενικό σύνδρομο? Το αναγνωρίζουμε πιο εύκολα, ίσως? Αφενός ο κόσμος έχει αρχίσει και ενημερώνεται, υπάρχει καλύτερη ενημέρωση, οπότε ο κόσμος αναγνωρίζει τα συμπτώματα πιο εύκολα. Αλλά από την άλλη μεριά έχουν αλλάξει και πολλοί οι συνθήκες ζωής. Μιλάμε για πολύ ωρικαθιστική εργασία, χρήση υπολογιστού, κινητού, τάμπλετ, ή μειωμένη φυσική δραστηριότητα. Όλα αυτά φορτίζουν συνεχώς τη σπονδυλική στήλη, αλλά και ιδιαίτερα την αυγενική μοίρα. Οπότε συχνά φορτίζονται αυτά σε λάθος τάση και σε συνδυασμό με το άγχος δημιουργούν ένα τέλειο συνδυασμό για να εμφανιστεί η αυγεναλγία, ο πόνος δηλαδή στον αυγένα και τα σχετικά συμπτώματα. Ποιος είναι ο ρόλος λοιπόν της καθιστικής εργασίας, που πολύ συχνά τώρα έχει εμφανιστεί έτσι, τηλεεργασία από το σπίτι, που είναι ένα σύμπτωμα της εποχής μας? Έτσι, ποιος είναι ο ρόλος της καθιστικής ζωής για την δημιουργία του αυγενικού συνδρόμου, όπως συνηθίζουμε να λέμε εμείς, η κοινή θνητή? Όταν το κεφάλι γέρνει μπροστά, το βάρος που ο αυγένας αντιλαμβάνεται πολλαπλασιάζεται, γιατί έτσι μετατοπίζεται το κέντρο βάρους. Στην πράξη, ας πούμε, ώρες μπροστά στην οθόνη με ελαφρά ασκημένο το κεφάλι ή με το κινητό χαμηλά, κάνουν μια χρόνια υπερφόρτωση των μειών και των αρθρώσεων. Αν αυτό το συνδυάσει κάποιος με μια καρέκλα χωρίς σωστή στήριξη, μια οθόνη πολύ χαμηλά, και να μην κάνει και το έλλειμμα των διαλυμάτων που πρέπει να κάνει, τότε έχουμε αυξημένο σημαντικά τον κίνδυνο πόνου και δισκαμψία στον αυγένα. Το άγχος και η ψυχολογική μας κατάσταση, το στρες δηλαδή, συνδέεται με τον πόνο στον αυγένα, γιατρέ? Γιατί καμιά φορά, ξέρετε, το συνδυάζουμε και έτσι, έχω άγχος, έχω πόνο στον αυγένα. Ισχύει αυτό? Η αλήθεια είναι ότι το άγχος δεν προκαλεί μόνο ένα ψυχικό φόρτος, έτσι, αλλά έχει και σωματική ένταση. Ο οργανισμός αντιδρά κάνοντας συσπάσεις συνεχώς τους μυς γύρω από τον αυγένα και τους ώμους, σαν να είμαστε σε μια μόνιμη κατάσταση ετοιμότητας, με αποτέλεσμα το χρόνιο μυϊκό σπασμό. Όταν αυτό διαρκεί εβδομάδες ή μήνες, οι μύες κουράζονται, οι αρθρώσεις επιβαρύνονται και ο ασθενής θα βιώσει πόνο. Θα νιώσει βάρος, θα βιώσει πονοκεφάλους και ακόμα και ζαλάδες που θα συνδέονται με την αυγενική περιοχή. Ποια είναι τα πιο συχνά συμπτώματα που πρέπει να μας βάλουν σε σκέψη ότι πρέπει να προχωρήσουμε σε εξετάσεις ή ότι έχουμε αυγενικό σύνδρομο? Τα κλασικά συμπτώματα είναι ο πόνος στον αυγένα, η δισκαμψία, η δυσκολία στις κινήσεις, ειδικά στο γύρισμα του κεφαλιού ή στο σκύψιμο. Και πολύ συχνά μπορεί να συνυπάρχουν πονοκέφαλοι που να ξεκινούν από τον αυγένα, να υπάρχουν πόνοι στους ώμους ή ανάμεσα στις ομοπλάτες. Και μάλιστα σε αρκετούς ασθενείς ο πόνος τραβάει προς το χέρι, αν θα λέγαμε. Μπορούν δηλαδή να εμφανιστούν και μουδιάσματα ή αισθήματα καψίματος
ή κάτι που δείχνει πιθανόν και συμμετοχή κάποιων νευρικών ριζών και χρειάζεται μια προσεκτική αξιολόγηση από τον γιατρό. Είπατε πονοκέφαλο, ζάλι, μούδιασμα στα χέρια. Πότε σχετίζονται με τον αυχένα και πότε πρέπει να αναζητήσουμε ή να θορυβηθούμε ότι μπορεί να συμβαίνει κάτι πιο σοβαρό? Οι πονοκέφαλοι που ξεκινούν από την αυχενική περιοχή χειροτερεύουν με συγκεκριμένες τάσεις ή κινήσεις και συνοδεύονται από πόνο στον αυχένα και συχνά έχουν μια βάση που προέρχεται από τον αυχένα. Τα μουδιάσματα τώρα στα χέρια, ιδίως αν έχουν μια κατανομή στο δέρμα που είναι αντίστοιχη των ριζών, των νεύρων δηλαδή που βγαίνουν από το νοτιό μυελό, τότε μπορεί να υποδηλώνει μια πίεση στις νευρικές ρίζες. Οπότε, όταν έχουμε επίσης μια ξαφνική και έντονη κεφαλαλγία και συμπτώματα ή μειωμένα νευρολογικές εκφράσεις, τότε διαταραχές στην ομιλία ή στην όραση, τότε δεν μιλάμε για απλό αυχενικό. Χρειάζεται άμεση διερεύνηση ή άλλες πιο σοβαρές αιτίες. Υπάρχουν συγκεκριμένα καμπανάκια που πρέπει να προσέξουμε? Μήπως υπάρχουν όντως κάποιες πιο σοβαρές αιτίες? Πολύ καλή ερώτηση. Είναι αυτό που λέμε εμείς red flags, κόκκινες σημαίες. Τα red flags. Έτσι ακριβώς. Αυτά τα καμπανάκια είναι η έντονη και προοδευτική αδυναμία στα άκρα, δυσκολία στη βάδιση, απώλεια ισορροπίας, σημαντική απώλεια αισθητικότητας ή επίμονο μούδιασμα. Επίσης, μπορεί να είναι πόνος που ξυπνά τον ασθενή τη νύχτα και δεν ανακουφίζεται με αλλαγή της θέσης, αν υπάρχει πυρετός ή απώλεια βάρους. Σε αυτές τις περιπτώσεις πρέπει κάποιος να αποκλείσει την πιθανότητα να υπάρχει μια μυελοπάθεια, να υπάρχουν λοιμώξεις, να υπάρχει κάποιο είδους κακές μυελοπλασίες γενικά ή άλλες σοβαρές παθήσεις που θα απαιτείται για αυτές τις περιπτώσεις άμεση ιατρική εκτίμηση. Σε ποιες περιπτώσεις λοιπόν ο ασθενής δεν πρέπει να περιμένει, αλλά πρέπει να απευθυνθεί άμεσα σε ειδικό? Όταν ο πόνος συνοδεύεται από ξαφνική αδυναμία στο χέρι, στο πόδι, όταν χάσει τον έλεγχο της βάδισης ή χάσει τον έλεγχο των ούρων ή των κουπράνων, τότε δεν πρέπει να περιμένει να περάσει μόνο του. Επίσης, αν ο πόνος είναι πολύ έντονος, επιμένει εβδομάδες, παρά την αντιμετώπιση τη βασική που έχουμε, ή αν έχουμε πυρετό και μια γενική κακουχία, τότε χρειάζεται άμεσος έλεγχος. Ο στόχος πάντως είναι να ξέρετε να μην χαθεί χρόνος, εάν υπάρχει πίεση στο νοτιό μυελό ή κάποια άλλη σοβαρή παθολογία. Πώς γίνεται, γιατρέ, η κλινική διάγνωση? Χρειάζεται μαγνητική και ακτινογραφία? Είναι απαραίτητες αυτές οι δύο εξετάσεις? Κοιτάξτε, το πρώτο απ' όλα είναι η κλινική εξέταση. Ο γιατρός θα αξιολογήσει τη στάση, το εύρος κίνησης του αυχένα και των γύρω αρθρώσεων, τον μυϊκό τόνο, τα αντανακλαστικά, την αισθητικότητα και τη δύναμη στα άνω άκρα. Τώρα, συχνά χρειάζονται απεικονιστικές εξετάσεις, όπως είναι οι ακτινογραφίες ή η μαγνητική τομογραφία. Δεν χρειάζονται πάντα όμως. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γίνονται αυτές οι εξετάσεις μόνο όταν τα συμπτώματα είναι έντονα και είναι παρατεταμένα ή υπάρχουν αυτά που είπαμε τα red flags ή υπάρχουν γενικότερα νευρολογικά σημεία που μας υποψιάζουν για μια σοβαρή παθολογία. Λοιπόν, ξέρετε, έχουμε καταγράψει κάποια ερωτήματα τηλεθεατών που σας παρακολουθούν κατά καιρούς και εκείνοι μας οδηγούν στη θεματολογία και γράφουν λοιπόν ότι πολλοί ασθενείς φέρουν μια μαγνητική με ευθιασμό ή δισκοπάθεια και φοβούνται πολύ. Τι σημαίνουν πρακτικά αυτά τα ευρήματα? Ο ευθιασμός δεν είναι από μόνος του μια διάγνωση. Συνήθως αφορά, επειδή μιλάμε για σπονδύλους οι οποίοι αρθρώνονται μεταξύ τους και είναι κινητές αρθρώσεις. Ουσιαστικά ένας μυϊκός σπασμός μπορεί να προκαλεί ευθιασμό της σπονδυλικής στήλης ή να γίνει μια αλλαγή της φυσιολογικής λόρδος. Γενικότερα, οι δισκοπάθειες και οι εκφυλιστικές αλλοιώσεις εμφανίζονται φυσιολογικά με την ηλικία, ακόμα και σε άτομα χωρίς καθόλου πόνο. Οπότε σημασία έχει αν αυτά τα ευρήματα εξηγούν τα συμπτώματα του συγκεκριμένου ασθενούς. Γι' αυτό δεν αντιμετωπίζουμε την εικόνα, αλλά τον άνθρωπο συνολικά. Υπάρχουν περιπτώσεις που η εικόνα στις εξετάσεις είναι βαριά, είναι σοβαρή, αλλά ο ασθενής έχει λίγα συμπτώματα ή το αντίστροφο. Πώς το εξηγείτε αυτό? Είναι πάρα πολύ συχνό αυτό. Πολύ συχνό είναι να βλέπουμε εντυπωσιακές ακτινολογικές αλλοιώσεις σε ανθρώπους που δεν έχουν καθόλου ή έχουν ελάχιστα συμπτώματα ή και το ανάποδο. Να έχουμε πολύ έντονη συμπτωματολογία με πολύ λίγες ακτινολογικά ευρήματα. Η αίσθηση του πόνου, πρέπει να ξέρετε, επηρεάζεται από πολλούς παράγοντες. Αυτή είναι μηχανική, είναι νευροφυσιολογική, είναι ψυχοκοινωνική. Γι' αυτό η ακτινολογική απεικόνηση είναι ένα εργαλείο. Δεν είναι η τελική απόφαση
το ιστορικό, το κλινικό ιστορικό και η εξέταση παραμένουν ο βασικός ακρογωνιαίος λίθος της προσέγγισης του ασθενούς. Μάλιστα. Επομένως, τα απεικονιστικά εργαλεία, τα συνηθισμένα είναι αυτά, έτσι. Είναι η μαγνητική και η ακτινογραφία που θα μας οδηγήσουν. Η ακτινογραφία πρώτα και η μαγνητική. Και μάλιστα θα σας έλεγα κιόλας, έτσι για να συμπληρώσω, ότι εάν κάνουμε το λάθος και ενώ είναι μια απλή εύκολη, ας το πούμε έτσι, ευγενική συνδρομή χωρίς υποκείμενη νευρολογική σημειολογία και εμείς μπούμε στη λογική να κάνουμε έλεγχο με μαγνητική τομογραφία, ξαφνικά έχουμε πάρει απόφαση ότι αυτό είναι κάτι πάρα πολύ σοβαρό, το οποίο θα πρέπει να μπούμε σε αυτό το σωλήνα μέσα, να κάνουμε την εξέταση. Άρα πρώτα απ' όλα κλινική εξέταση, αξιολόγηση αυτού, απλή ακτινογραφία πιθανόν, ή αυτό θα είναι η επιλογή του γιατρού ή η μαγνητική τομογραφία στη συνέχεια. Πάντα όμως θα σας έλεγα, όπως λέω πολύ συχνά, ότι ξέρετε, κάνω μια ερώτηση στους ασθενείς και λέω έχετε μηχανικό για το αυτοκίνητό σας? Μου λένε ναι. Φαναρτζή ναι. Ηλεκτρολόγο ναι. Ωραία, γιατρό έχετε? Πολύ σωστά. Νομίζω ότι στοιχίζει το μηχάνημα, μάλλον στοιχίζει περισσότερο από ότι εμείς. Γιατρέ, αυτό που λέμε το κολάρο βοηθάει, που πολλοί το αντιμετωπίζουν ως, πώς να το πω, στην καθημερινότητά τους, ως το πιο άμεσο ανακουφιστικό μέσο. Το κολάρο είναι ουσιαστικά μια μέθοδος ακινητοποίησης. Ουσιαστικά δηλαδή τι κάνει? Είναι ένας τρόπος να ακινητοποιήσει αυτούς τους σταθεροποιητές μυές οι οποίοι έχουν μυϊκό σπασμό. Εάν χρησιμοποιήσουμε ενάρθηκες ή κηδεμόνες για μεγάλο χρονικό διάστημα, να ξέρετε στο τέλος οι μυες, λόγω της ιστορίας εκείνης που έχουμε πει με την ακινητοποίηση, θα ατροφήσουν. Οπότε θα πρέπει να μπούμε μετά σε ένα πρόγραμμα, μόλις θα περάσει, ενδυνάμωσης. Οπότε το κολάρο πρέπει να είναι απολύτως απαραίτητο για να το φορέσει κάποιος ή για να ξεκουράσει λίγο τον οπιένατο. Χαίρομαι έτσι που το επισημαίνουμε αυτό, γιατί πολλοί ασθενείς, πολλοί κόσμος νομίζουν ότι πονάει ο αυχένας μου, βάζω ένα κολάρο, το φοράω μια εβδομάδα και έτσι θα περάσουν τα συμπτώματα. Ισχύει αυτό? Κοιτάξτε, καλό θα ήταν, όπως εγώ άμα δεν ξέρω κάτι, δεν το κάνω, και αν δεν το έχει ξαναπεράσει πάλι και δεν ξέρει τι είναι αυτό που έχει, πρώτα απ' όλα να σιγουρευτεί για αυτό που έχει και μετά να πάρει τις επιλογές από τον γιατρό του. Να πάρει δηλαδή, έχεις δυνατότητα να κάνεις αυτό ή αυτό, και με αυτό που λέμε ενημερωμένη συγκατάθεση, να ενημερωθεί ο ασθενής και να διαλέξει αυτό που του ταιριάζει περισσότερο σε συνεργασία με τον γιατρό του. Υπάρχει φυσιοθεραπεία για αυτό το σύμπτωμα, για αυτή την ασθένεια? Κοίτα, το σύνδρομο που είπαμε, το σύνολο των συμπτωμάτων. Για αυτό το σύνδρομο. Βεβαίως και υπάρχει. Η φυσικοθεραπεία, αφού μιλάνε για τεχνικές που έχουν να κάνουν με τη μείωση του μυϊκού σπασμού, να βελτιώσουν την κινητικότητα και να δυναμώσουν τους μύες, του αυχένα και της ομικής ζώνης που είναι σταθεροποιοί, που μπορούν να βοηθήσουν για το καλύτερο στήσιμο, στο λέγαμε έτσι. Συνηθίζεται, γιατρέ, ως αγωγή αυτό? Οι ασκήσεις αυτές πρέπει να συνεχίσουν στο σπίτι. Είναι κλειδί για μακροπρόθεσμο αποτέλεσμα. Έτσι. Δεν αλλάζουν τον τρόπο ουσιαστικά που αυτό το σύστημα που κάνει τη συνδρομή σταματάει να κάνει υποτροπές. Δεν είναι κάτι που θα μας συνεδεύει την υπόλοιπη ζωή μας? Ο περισσότερος κόσμος αυτό νομίζει. Αλλάζει η εποχή. Με πιάνει το αυγενικό. Κουράζομαι, με πιάνει το αυγενικό. Στρεσάρομαι, με πιάνει το αυγενικό. Με όλα τα σύνοδα συμπτώματα που μπορεί να φέρει αυτό. Κοιτάξτε, δεν είναι απαραίτητο ότι θα πρέπει να οδηγηθούμε εκεί πέρα. Κάποιος μπορεί να έχει πρακτικά πράγματα που θα κάνει, όπως ας πούμε στο γραφείο του ή στο σπίτι, και έτσι μπορεί να μειώσει τα επεισόδια. Αυτά να μας πείτε. Τι πρέπει λοιπόν να κάνουμε για να αποφύγουμε να κουράζουμε τον αυχένα μας? Πολύ απλά. Μπορεί κάποιος να ξεκινήσει με απλά πράγματα. Ας πούμε, να φέρει την οθόνη στο ύψος των ματιών του, όπως έχω κάνει εγώ αυτή τη στιγμή. Να έχει υποστήριξη στη μέση, στην καρέκλα του, και να υποστηρίζει στη μέση του, να αποφεύγει να σκύβει το κεφάλι προς τα εμπρός για ώρες, κάθε 30-40 λεπτά να σηκώνεται, γιατί για τα κάτω άκρα να ξέρετε ότι καλό είναι κάθε 15 λεπτά να κινούμε μπρος-πίσω τα πόδια μας, να κάνουμε λίγες κινήσεις στον αυχένα και τους ώμους. Μάλλον αυτά θα πρέπει να τα λέμε, γιατρέ μου, πιο συχνά. Έτσι. Γιατί ξέρετε, μπορεί να τα αναφέρουμε, αλλά ξεχνιόνται, και θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ χρήσιμο, φαντάζομαι κι εσείς, να τα ακούν οι τηλεθεατές μας. Οπότε να μας γίνει συνείδηση μερικά πράγματα τα οποία θα ωφελήσουν πολύ την υγεία μας. Για πείτε μας άλλα χρήσιμα εργαλεία. Ήθελα να προσθέσω πράγματι, ας πούμε, η τακτική άσκηση, όπως ας πούμε το περπάτημα, η κολύμβηση,
Οι ασκήσεις γενικότερα ενδυνάμωσης του κορμού προστατεύουν γενικά τη σπονδυλική στήλη. Οπότε μπορούμε επίσης να ξέρουμε ότι προτιμούμε ήπια ρυθμική άσκηση με ελεγχόμενες κινήσεις, όπως είναι το περπάτημα, το κολύμπι, όπως είπαμε, οι ασκήσεις ενδυνάμωσης με μικρά βάρη και με σωστή τεχνική, αλλά χρειάζεται όμως πολύ προσοχή σε ασκήσεις που έχουν απότομα τινάγματα, όταν σηκώνουμε βαριά βάρη πάνω από το κεφάλι, ή στα λεγόμενα αθλήματα επαφών και συγκρούσεων. Εκεί δηλαδή μπορεί κάποιος να κάνει μια κάκωση στον αυχένα και αν υπάρχει ένα υπόβαθρο από πίσω να δημιουργήσει πρόβλημα. Γενικότερα πάντως η επιλογή εξατομικεύεται. Εξαρτάται κάτι από τα ευρήματα και από το τι αντέχει ο ασθενής να κάνει. Έχει ρωτήσει μια τηλεθεάτρια στο παρελθόν εάν το αυχενικό σύνδρομο είναι κληρονομικό. Το αυχενικό σύνδρομο δεν είναι κληρονομικό. Αναφέρει συγκεκριμένα ότι είχε η μητέρα μου, είχε η γιαγιά μου και τώρα έχω εγώ. Όχι, αν δεν μιλάμε για κάποια πάθηση η οποία μπορεί να έχει μια κληρονομικότητα, το αυχενικό σύνδρομο, όπως είπαμε, είναι ένα σύνολο συμπτωμάτων. Ίσως θα πρέπει να ψάξει κάποιος να ανατρέξει όταν μιλάει για ένα οικογενειακό ιστορικό, για τον τρόπο που η οικογένεια συμπεριφέρεται στον εαυτό της, εννοώντας στο σώμα της. Οι συνήθειες, δηλαδή, οι καθημερινές. Βέβαια. Αν δεν κάνει όλα αυτά και δεν τα κάνουν όλοι αυτά, θα τα παρουσιάσουν τα προβλήματα. Και έχετε πάρα πολύ δίκιο, γιατί η συγκεκριμένη κυρία είναι από περιοχή της περιφέρειας που ασχολούνται με αγροτικές εργασίες. Έτσι. Για να καταλάβετε, υπάρχει ο μύθος. Έχετε πολύ δίκιο και χαίρομαι έτσι που τα συζητάμε αυτά εδώ. Να γνωρίζει και ο κόσμος. Υπάρχει ο μύθος ότι αν έχεις αυχενικό δεν πρέπει να κινείσαι. Ενώ στην πραγματικότητα μια ελεγχόμενη κίνηση, ήπια κίνηση, είναι θεραπευτική. Ένας άλλος μύθος είναι ότι κάθε πόνο στον αυχένα σημαίνει δισκοκύλι. Οπότε, ή ότι η μαγνητική θα δείξει πάντα την αιτία του προβλήματος. Αυτά είναι μύθοι. Θα πρέπει να ξέρουμε ότι υπάρχει και δεν θα πρέπει να υπάρχει, η προσδοκία ότι θα έχουμε μια μαγική λύση. Με ένα χάπι, με μια ένεση θα λύσουν τα πράγματα, ενώ χρειάζεται ένα συνδυασμός θεραπείων και η αλλαγή των συνηθιών. Αυτό είναι το ουσιαστικό. Και αν θα το έχεις πάντα, μια και με ρωτήσατε, δεν είναι μια καταδίκη φόρου ζωής. Πολλοί ασθενείς με σωστή θεραπεία και με τροποποίηση αυτών που λέμε παράγοντες κινδύνου μπορούν να έχουν μεγάλα διαστήματα χωρίς κανένα σύμπτωμα ή με ελάχιστες ήπιες ενοχλήσεις. Και το κλειδί σε όλα αυτά είναι η ενεργητική συμμετοχή του ασθενούς. Δηλαδή άσκηση, στάση, διαχείριση άγχους, έγκαιρη αντιμετώπιση όταν εμφανίζονται τα πρώτα σημάδια και να να σας πω και κάτι άλλο. Μια σπονδυλοαρθροπάθεια που λέμε μετά την ηλικία των 40 παρουσιάζεται και μάλιστα σε ένα μεγάλο ποσοστό, πάνω από τα 50, ας πούμε, που έχει πάνω από 45-50%. Που σημαίνει τι? Ότι θα υπάρξει, εάν δεν συμπεριφερθεί σωστά στον εαυτό σου, τελικά μια συμπτωματολογία από πράγματα τα οποία όλα μαζί θα κάνουν αυτό που θα λέμε αυχενικό σύνδρομο. Το αυχενικό σύνδρομο, ξαναλέω πάλι, δεν είναι πάθηση. Είναι σύνολο συμπτωμάτων. Μπορεί να υπόκειται μια πάθηση η οποία θα πρέπει να διερευνηθεί, αλλά θα πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας ίσως κάποια βασικά μηνύματα γι' αυτό, έτσι νομίζω. Να ρωτήσω, παίζει ρόλο η έλλειψη βιταμίνης D? Κοιτάξτε, η βιταμίνη D, μην ξεχνάμε ότι είναι ορμόνη. Ο λαός μας έχει έλλειψη βιταμίνης D. Η βιταμίνη D είναι ορμόνη. Θα πρέπει να ξέρετε ότι η έλλειψη της βιταμίνης D συνδυάζεται από κρίσεις, από όσεις στις κλίνες καταβλάκες μέχρι κατάγματα ευραστότητας. Που σημαίνει λοιπόν ότι η αντιμετώπιση, παρότι είμαστε σε ένα ηλιόλιστο μέρος, θα πρέπει να ξέρουμε ότι καμιά φορά τα επίπεδα της βιταμίνης D μπορεί να ξέρετε ότι μπορεί να οδηγήσουν και στη σαρκοπενία που λέγαμε. Δηλαδή στην ατροφία των μειών. Οπότε μπορεί να χρειαστεί ο γιατρός σας να υπολογίσει τη βιταμίνη D, να σας κάνει έλεγχο ώστε να χρειαστεί κάποια υποστήριξη με συμπληρώματα. Γιατρέ, από ποια ηλικία πρέπει να ψαχνόμαστε για συμπληρώματα βιταμινών? Στην πραγματικότητα μια αξιοπρεπής διατροφή και ένα σωστός τρόπος ζωής δεν μας κάνει να χρειαζόμαστε αυτό που κάνουν οι Αμερικάνοι που πίνουν χάπι για το κάθε τι. Ισχύει αυτό. Έτσι. Αν έχουμε μια σωστή διατροφή, δεν υπάρχει πρόβλημα. Τώρα εξαρτάται, να σας πω την αλήθεια, ανάλογα το επάγγελμα. Δηλαδή, αν κάποιος, ας πούμε, είναι υποχρεωμένος να φάει μια φορά την ημέρα, ενώ πρέπει να φάει 5 φορές την ημέρα, εάν τρώει μόνο ένα είδος φαγητού, σαφέστατα θα χρειαστεί να κάνει μια υποστήριξη διατροφική. Οπωσδήποτε. Ένα άλλο ερώτημα είναι
Και δεν εξαρτάται, ναι. Συγγνώμη, ίσως, και δεν εξαρτάται από την ηλικία. Δηλαδή, αν αυτό έχει όχι βέβαια, όταν περάσει η ηλικία, η βιταμίνη D μπορεί να χρειάζεται για τη συχνότητα πτώσεων κτλ. Αλλά για τη βιταμίνη D ή μια πολυβιταμίνη, θα σας το πω ίσως με ένα παράδειγμα. Πήρα αφορμή από αυτό για να σας πω, ας πούμε, ότι ένας μεγάλος σε ηλικία ενήλικας, πάνω από 70, πάνω από 80 χρονών, θα τρώει συγκεκριμένα πράγματα, το οποίο θα είναι γάλα, ψωμί, χόρτα, δεν παίρνει πρωτεΐνες. Όχι, δεν μπορεί να πάρει πρωτεΐνες, φαντάζομαι, έτσι ναι. Υποτρέφεται όμως, δεν παίρνει τις κατάλληλες δόσεις για να κρατήσει το μυϊκό σύστημα. Οπότε δεν θα κρατάει καλά το μυϊκό του σύστημα, οπότε θα γλιστρήσει, θα πέσει. Οπότε μετά η χαρά του ορθοπαιδικού που θα κάνει χιούμορ τώρα, έτσι, παρότι δεν κάνει να κάνει χιούμορ με αυτά. Καλό είναι, το χιούμορ χρειάζεται, είναι υγεία, έτσι. Κρίνουν περισσότερη σερωτονίνη, οπότε βοηθάει. Συμφωνώ απόλυτα. Παθήσεις τώρα της σπονδυλικής στήλης, όπως λόρδωση ή κύφωση, συμβάλλουν στα συμπτώματα του αυγενικού συνδρόμου? Βεβαίως. Αλλά πάντα πρέπει να ξέρουμε αν αυτό, έτσι κι αλλιώς, η σπονδυλική στήλη έχει φυσιολογικές καμπές. Υπάρχει μια φυσιολογική κύφωση, μια φυσιολογική λόρδωση, αυτές υπάρχουν κανονικά. Όταν αυτό γίνεται υπέρμετρο, τότε άμεσα θα μπορούσαν να δημιουργηθούν προβλήματα. Να θυμόμαστε πάντα όμως ότι είναι οστά τα οποία αρθρώνονται μεταξύ τους, που σημαίνει ότι η δράση των μειών είναι αυτές που επιτρέπουν να κάνεις πράγματα ή όχι. Οπότε ακόμα και η αντιμετώπιση των σκολιώσεων και το οτιδήποτε άλλο είναι υποσυζήτηση ποια θα είναι η καλύτερη. Δηλαδή υπάρχουν διάφορα θεραπευτικά συστήματα που χρησιμοποιούνται για τέτοιου είδους καμπές. Δεν είναι τόσο απλό. Η σπονδυλική στήλη, για να ξέρετε, είναι περίπου το 70% της παθολογίας, από εκεί το μυοσκελετικό. Από εκεί ξεκινούν τα περισσότερα συμπτώματα. Γιατί είναι ο βασικός κορμός που στηρίζει το κεφάλι, που στηρίζει όλο τον κορμό, που στηρίζει τα κάτω άκρα, άρα μεγάλες φορτίσεις, και ταυτόχρονα μέσα στη σπονδυλική στήλη περνάει αυτός ο αγωγός, το σύνολο των καλωδίων, τα οποία πηγαίνουν τα νεύρα από το κεφάλι προς την περιφέρεια και προς τα πίσω. Δηλαδή κινητικές και αισθητικές οδοί. Άρα λοιπόν είναι τόσο πολύ σημαντικό που κανονικά θα πρέπει να είναι άκαμπτο, αλλά αν ήταν άκαμπτο δεν θα επιβίωνε ο άνθρωπος. Επομένως, έτσι με αυτά που συζητάμε, αντιλαμβάνομαι εγώ, δεν ξέρω αν έχω άδικο, διορθώστε με, ότι πρέπει να προσέχουμε και πάρα πολύ τα μικρά παιδιά στην ανάπτυξή τους. Βέβαια. Εγώ νομίζω ότι ο καλύτερος τρόπος είναι ακόμα και ότι τα παιδιά θα πρέπει να κάνουν άσκηση πρώτα απ' όλα. Να θυμόμαστε ότι μέχρι την ηλικία των 25-27 χρονών είναι αυτό που φτιάχνουμε το μέγιστο μέχρι τα 28, αν θυμάμαι καλά. Είναι εκεί που φτάνει το μέγιστο της οστικής πυκνότητας και της μυϊκής ισχύως. Ξεκινάμε από ψηλά και στη συνέχεια χάνουμε. Άρα λοιπόν θα πρέπει να τα φτιάξουμε αυτά σε μια καλή κατάσταση, να μάθουμε τις σωστές συνήθειες που θα πρέπει να είναι από την αρχή, δηλαδή την άσκηση, το να κινούμαστε, όλα αυτά δηλαδή που δεν κάνουν τα παιδιά και έχουμε την παχυσαρκία. Να μην είμαστε συνέχεια στη τηλεόραση, να μην είμαστε μόνο στα παιχνίδια και στον υπολογιστή. Αυτό λέτε, τα παιδιά που παίζουν συνέχεια με το τάμπλετ, αυτό δεν θα πρέπει να το προσέξουν λίγο οι γονείς? Δυστυχώς, αν συνεχίσουν έτσι, δεν θα εξαλείψουμε τους γιατρούς, θα τους πολλαπλασιάσουμε. Να ρωτήσω κάτι άλλο. Η αλλαγή της εποχής επιβαρύνει το αυγενικό σύνδρομο? Μπορεί οι αλλαγές Γιατί συνήθως κάτι τέτοιο ακούμε, κάτι τέτοιο συνηθίζεται. Άλλαξε ο καιρός, με έπιασε το αυγενικό μου. Κοιτάξτε όμως, θα σας πω κάτι. Όταν έχει υγρασία, κρύο, μοντός ο καιρός, δεν είναι ο πόνος μας πιο χειρότερος? Αν συνδυάσουμε δηλαδή μαζί με το μυϊκό σπασμό που μπορεί να υπάρξει, είναι ένας φαύλος κύκλος που μπαίνει. Οπότε η αλλαγή του κλίματος προς το χειρότερο, δηλαδή προς το ψυχρό, προς το χειμωνιάτικο, μας κάνει μια επιδείνωση των συμπτωμάτων. Ενώ το καλοκαίρι τα συμπτώματα αυτά είναι λιγότερα ή και καθόλου. Αυτό που οφείλεται, γιατρέ, να το πούμε? Στα μεγάλα επίπεδα υγρασίας το χειμώνα και στην ηλιοφάνεια το καλοκαίρι. Ναι, στην πραγματικότητα είναι και η επίδραση στο στρες και στον ψυχισμό του ανθρώπου. Συν ότι το καλοκαίρι κινούμαστε πολύ περισσότερο, ενώ το χειμώνα κλεινόμαστε στα σπίτια, ότι ο χρόνος δεν υπάρχει πολύς για μας. Οπότε είναι πάρα πολύ λογικό να κινητοποιούμαστε και μια περίοδος καλή το καλοκαίρι θα μας επιτρέψει λίγο με το χαμόγελο, λίγο με το ότι ξεφεύγουμε από την καθημερινότητα, λίγο με την άσκηση, μας επιτρέπει να είμαστε σε πολύ καλύτερη κατάσταση.
Οπότε αυτό είναι που μας λείπει από το χειμώνα. Ένα καλό καλοκαίρι μας λείπει από το χειμώνα για να είμαστε εντάξει. Ένα καλό καλοκαίρι πάντα λείπει για την καλή διάθεση. Αλλά θέλω να κάνω και μια τελευταία ερώτηση, αν με επιτρέπετε. Τα επίπεδα κορτιζόλης. Αυτά είναι ερωτήματα τηλεθεατών και μάλιστα κάποιοι τηλεθεατές μου ζητάνε να τους συγχωρήσουμε εάν ο λόγος τους δεν είναι ιατρικός ή αν τέλος πάντων η γνώμη που εκφέρουν είναι λίγο λαϊκή. Τα επίπεδα λοιπόν... Εύχομαι και εγώ να μπορώ να απαντήσω στις ερωτήσεις τους. Τα επίπεδα κορτιζόλη στον οργανισμό επηρεάζουν τον οργανισμό του ασθενούς, την υγεία του ασθενούς? Βεβαίως. Η κορτιζόλη έχει να κάνει πάρα πολύ με την κόπωση. Οπότε και τελικά επιδρά στο στρες. Οπότε ο συνδυασμός αυτών των πραγμάτων, δηλαδή και μάλιστα είναι και μια υποψήφια διδάκτορας τώρα που ασχολείται με τα επίπεδα της κορτιζόλης και με τα μυοσκελετικά προβλήματα, είναι άρρηκτα συνδεδεμένα. Οπότε στην πραγματικότητα είναι ένας τρόπος αντιμετώπισης που πρέπει να κάνεις πια, ένα σύνολο συμπτωμάτων, δηλαδή ένα σύνολο πράξεων, ενεργειών που πρέπει να κάνεις. Δηλαδή δεν μπορεί να έχεις μυοσκελετικά προβλήματα και να μην μπορείς να βρεις τρόπο να χαλαρώσεις. Γι' αυτό ακριβώς ακούτε πολύ συχνά. Επομένως υπάρχει συνάφεια, έτσι. Βεβαιότατα υπάρχει. Πώς το αντιμετωπίζουμε αυτό, γιατρέ, πρακτικά, τα επίπεδα της κορτιζόλης? Υπάρχει τρόπος ή απλά είναι ένα αφήγημα το οποίο το εξετάζουμε? Να σας πω την αλήθεια, κανένας δεν ήρθε να τον εξετάσω επειδή είχε αυξημένα επίπεδα κορτιζόλης. Το καταλαβαίνετε να πω. Έρχεται από τα συμπτώματα και στο δρόμο διαπιστώνεις, πας ανάποδα. Θέλω να πω ότι τα ενδεχόμενα τα εξετάζετε. Σας πηγαίνει. Ναι. Το κατάλαβα πάρα πολύ καλά, κυρία Μαθαίου. Γι' αυτό ακριβώς το λέω ότι η κορτιζόλη είναι αποτέλεσμα από όλες αυτές τις επιδράσεις τις εξωτερικές που έχουμε. Δεν είναι λόγω παθολογίας της κορτιζόλης, γιατί τότε μιλάμε για άλλες καταστάσεις. Βεβαίως. Άρα λοιπόν, αν έχουμε κίνηση, αν έχουμε σωστή στάση, αν έχουμε κατάλληλη άσκηση, αν έχουμε καλή σωματική και ψυχική υγεία, τότε και ξεκουραζόμαστε όπως πρέπει, γιατί να έχουμε υψηλά επίπεδα κορτιζόλης. Λοιπόν, εμείς να ευχηθούμε να έχουμε υψηλά επίπεδα σερωτονίνης, χαρά και ήλιο στις καρδιές μας. Και θα τα λέμε βεβαίως από εδώ, στο Μόνο οι Καλύτεροι, με τον αγαπητό καθηγητή μας κύριο Μάρκο Γάτζο, που μας δίνει πάντα τις πολύτιμες, χρήσιμες επιστημονικές του συμβουλές. Να είστε Πάντως, καλά. Αν μου επιτρέπετε να πω κάτι, θέλω να πω κάτι. Δεν είναι απαραίτητο είτε στην αυχεναλγία είτε στην οσφιαλγία, δηλαδή σε μια συμπτωματολογία στη μέση ή στον αυχένα, το πούμε έτσι, ότι θα πρέπει σώνει και καρά να κάνει κάποιο χειρουργείο. Να ξέρουμε ότι με απλά συντηρητικά μέσα και με σωστή καθοδήγηση μπορεί κάποιο να γίνει καλά. Είναι ένα σύνολο πραγμάτων. Πρέπει να δώσει κάποια σημασία. Δεν είναι θα πάω να ρίξω ένα χειρουργείο και μετά θα γίνω καλά. Έτσι. Το καταλαβαίνετε. Αυτό πρέπει να μας γίνει η συνείδηση, βεβαίως. Ίσως και με βελονισμό. Θα μας τα πείτε όμως μια άλλη φορά αν μπορεί να γίνει κάτι τέτοιο. Βεβαίως. Μεγάλη μου χαρά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αγαπημένοι μου τηλεθεατές, να σας ευχηθώ ένα όμορφο βράδυ. Ένα όμορφο βράδυ Σαββάτου. Να είστε καλά.